Είναι τα πολύ ωραία σας προϊόντα, τα οποία θα μας τα πείτε κιόλας. Λοιπόν, ΣΥΚΑ Ταξιάρχης, νομίζω ότι τα αγαπάμε, τα ξέρουμε από την Εύβοια. Είναι τα μικρούλια, άσπρα ΣΥΚΑ, τα βλέπετε, τα οποία τα πουλάτε πάντα έτσι. Κυρία Αντώνη, καλώς ήρθατε κοντά μας. Μην τον ακούτε το σκηνοθέτη, μην σας βάζει στη γωνιά, ελάτε πιο κοντά μας. Εδώ έχουμε μία οθονούλα εκεί ψηλά, γιατί κοιτάτε, εκεί είναι ο κόσμος μας. Και οπότε, θα συζητήσουμε. Ναι. Λοιπόν, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Καλώς ήρθατε. Χαιρόμαστε πολύ που σας βρήκαμε σε αυτή την έκθεση, γιατί από τους εκθέτες που είδαμε στο πρόγραμμα, διάλεγε ο καθένας μας πράγματα που του έκαναν ή τα αγαπάει πολύ. Έτσι, εγώ τα διάλεξα γιατί τα αγαπάω πολύ τα ΣΥΚΑ. Mm-hmm. Τα τρώω πολύ. Μ' αρέσει πάρα πολύ η τεχνική να ξεραίνεις τα ΣΥΚΑ και να τα διατηρείς μες στο χειμώνα. Και ήθελα πολύ να μάθω. Φαίνεται να υπάρχει στην Ελλάδα δύο πυρήνες, δύο τοπικές κοινότητες που έχουν αναπτυχθεί. Η μία είναι στην Εύβοια και η άλλη είναι στην Καλαμάτα. Καλαμάτα. Ωραία. Τι διαφορές έχουμε μεταξύ μας? Καταρχήν είναι διαφορετικές ποικιλίες. Ποικιλίες άλλες. Έτσι είναι. Τα δικά μας είναι ΣΥΚΑ τα οποία τα έχουμε φέρει από τη Μικρά Ασία όταν ήρθαμε, γιατί είμαστε πρόσφυγες. Μάλιστα. Ταξιάρχης είναι το όνομα του χωριού, ενώ οι ντόπιοι όλοι το λένε Μουσαλή. Μουσαλή. Ναι. Μουσαλή. Έτσι. Τι σημαίνει Μουσαλής? Είναι καλός αγάς. Αλής λεγόταν ο αγάς. Σωστά. Μάλιστα. Που διοικούσε εκεί την περιοχή και το Μούρς είναι καλός και ήταν πάρα πολύ καλός. Και... Ναι, έτσι. Να δω μόνο ότι ακούγεστε και ότι είναι όλα ανοιχτά. Ωραία, ακούγεστε. Λίγο πιο κοντά, κοντά σε αυτό, ναι. Για να είναι πιο δυνατή. Είναι μια ποικιλία η οποία είναι κατά αποκλειστικότητα για αποξηραμένα ΣΥΚΑ, λόγω ότι είναι πολύ ψηλόφλουδα. Μάλιστα. Γίνονται και φρέσκα, αλλά δεν έχουν την αντοχή που κατάλαβα. Πρέπει να έχει το φρέσκο, όπως είναι του Μαρκοπούλου, ας πούμε, που είναι μεγάλα και χοντρόφλουδα. Κατάλαβα. Είναι μόνο για αποξηραμένα. Ενώ η ποικιλία της Καλαμάτας, οι Καλαματιανοί, είναι, συνήθως τα κάνουν μαύρα οι Καλαματιανοί. Δεν τα ασπρίζουν όπως εμείς. Δεν τα ασπρίζουν. Ναι. Αυτό έχει τη φλούδα του επάνω. Ναι, έχει τη φλούδα του επάνω. Αλλά γίνεται μία επεξεργασία για να ασπριστεί το ΣΥΚΟ. Για πάμε να τα μάθουμε. Λοιπόν, το χρώμα του ΣΥΚΟ είναι πράσινο. Πράσινο. Όταν είναι φρέσκο. Ναι. Όσο μένει απάνω στο δέντρο και τραβάει τα υγρά του, αρχίζει και γίνεται καφέ ανοιχτό. Mm-hmm. Εμείς τα τεινάζουμε και τα μαζεύουμε από κάτω. Έχουμε στρώσει δίχτυα. Τα παίρνουμε, τα βάζουμε σε ξύλινα τελάρα. Λοιπόν, και τα βάζουμε μέσα σε κλιβάνους με καπνό από φιάφι, το θείο που λέμε. Ναι. Το οποίο φιάφι έχει την ιδιότητα, μόλις βγουν στις λιάστρες, γιατί αυτά, να ξέρετε, δεν μπαίνουν σε φούρνους, αποξηραίνονται μόνο στον ήλιο. Στον ήλιο. Σε λιάστρες. Ναι. Έτσι. Μόλις τα δύο ήλιους γίνονται άσπρα. Ενώ όταν είναι. Ενώ στη φυσική τους μορφή, μόλις ξεραθούν, είναι μαύρα. Αυτό έχει να κάνει με την λόγω της προσθήκης του θειαφιού ή. Άσπρισμα. Ναι. Ναι. Mm-hmm. Και ο λόγος είναι ότι είναι θέμα αγοράς. Η αγορά το προτιμάει άσπρα. Ματιών που κάνει στην πόλη. Μάλιστα. Ενώ το μαύρο ΣΥΚΟ είναι πολύ πιο νόστιμο και είναι πολύ πιο φυσικό. Αλλά ο κόσμος ακόμα στην Ελλάδα ψωνίζει με τα μάτια. Θέλει άσπρα. Στην Τουρκία πώς τα τρώνε τα ΣΥΚΑ, άσπρα ή μαύρα? Οι Τούρκοι κάνουν και μαύρα και ελαφρώς σιαφισμένα. Α, δηλαδή δεν τα κάνουν τελείως άσπρα. Ναι. Δεν η Τουρκία είναι η πρώτη σηκοπαραγωγός χώρα στον κόσμο. Μιλάμε για 90 εκατομμύρια κιλά, έτσι. Κιλά. Το χρόνο. Το χρόνο, ναι. Και εμείς να φανταστείτε, στην καλή μας χρονιά, το 12 φτάσαμε 2,5. Για 2,5 εκατομμύρια αλλά κιλά. Δεν μιλάμε για ποιότητα καμία σχέση. Το καμία ένα σχέση. Το άλλο, έτσι. Ναι, γιατί. Γιατί μας εδώ τόπος, ο ταξιάρχης που μπορώ να πω, γιατί αυτόν ξέρω, είναι το κλίμα τέτοιο, έτσι, που ευνοεί πάρα πολύ τη ΣΥΚΙΑ. Ναι. Είναι στο... είναι σε υψόμετρο ή όχι, ο ταξιάρχης? Όχι, παιδινό. Παιδινό είναι, οροπέδιο. Ναι. Οροπέδιο, ναι. Μάλιστα. Είναι κοντά στην Εδιψό, στην Εστιαία, παραλία, θάλασσα. Α, μάλιστα. 3 χιλιόμετρα από τη θάλασσα. Κατάλαβα. Δηλαδή είναι τρία χωριά μαζί. Ναι. Ταξιάρχης είναι το κεντρικό, που φέραμε τα ΣΥΚΑ σαν πρόσφυγες. Και τώρα έχουν επεκταθεί και στην Καστανιώτισσα, στον Αγιώργη και στα Καμάρια. Σιγά σιγά όλη η περιοχή, ό,τι χωράφια κάνουν, γιατί δεν κάνουν όλα τα χωράφια. Πρέπει να είναι επικλινές, φτωχά εδάφη, ευήλια, ευάρεα, ευάερα. Δηλαδή, έχει δηλαδή συγκεκριμένες προδιαγραφές. Ναι, δεν κάνει σε χωράφια που είναι πολύ δυνατά και έχουν υγρασία, γιατί χαλάνε τα σύμπαν. Το μόνο μικρονέκτημα που έχουν αυτά είναι η βροχή.
Ναι, δεν θέλουν αυτό. Θέλουμε τον Αύγουστο ένα μήνα να μας κάνει ούτε ψυχάλα. Καθόλου βροχή. Καλά, καλά. Ναι, ναι. Σκίζουνε και ξυνίζουνε. Ναι. Να ρωτήσω κάτι εδώ, μπορώ να ρωτήσω κάτι. Αυτή η δραστηριότητα που κάνετε είναι και η βασική δραστηριότητα του συγκεκριμένου, ας πούμε, χωριού, δηλαδή ενισχύει και την τοπική οικονομία? Υπάρχει πολλής κόσμος που ασχολείται με τα ΣΥΚΑ? Όλο το χωριό έχει ΣΥΚΑ. Mm. Όλο το χωριό. Από τις 200 οικογένειες, 195 έχουν ΣΥΚΕΣ. Μάλιστα. Υπάρχει ο συνεταιρισμός, ο οποίος αριθμοί τώρα αυτή τη στιγμή δεν ξέρω πόσα ακριβώς μέλη. Ναι, λίγο πιο μπροστά το μικρόφωνο. Πόσα ακριβώς μέλη που τα πηγαίνουν τα ΣΥΚΑ η παραγωγή, τα αφήνουν και δουλεύουν και ο κόσμος από το χωριό εκεί. Λοιπόν, και όλοι ασχολούμαστε με τα ΣΥΚΑ. Έχουμε και ελιές πολλές βέβαια εκεί. Α, έχει και ελιές. Ναι, ναι, η Βόρειο Εύβοια έχει πάρα πολλές ελιές. Και μετά κάποιες άλλες καλλιέργειες, μπαμπάκια, καλαμπόκια που βάζουν στον κάμπο της Ιστιαίας, έτσι. Τι ελιές έχει η Εύβοια, η Βόρεια? Αμφίσεις. Είχα δει μια φωτογραφία της Τουρκίας που είχαν τα ΣΥΚΑ πάνω στην ελιά, πάνω στη σικιά, συγγνώμη, στο δέντρο, και τα αφήναν να ξεραθούν, δηλαδή δείχναν τελείως ξερά και κολλημένα πάνω στο δέντρο. Γίνεται αυτό? Μπορεί να ξεραθεί τελείως ένα ΣΥΚΟ πάνω? Αν το ΣΥΚΟ δεν μαραθεί, ναι. Να αρχίσει να τραβάει τα υγρά του, δεν πέφτει πάνω από το δέντρο. Α, μάλιστα. Από πράσινο πρέπει να γίνει σκούρο καφέ. Μάλιστα. Για να πέσει, αλλιώς δεν πέφτει. Να σας πω όμως, τότε που είναι τόσο όρημα τα ΣΥΚΑ, δεν πιάνουνε μέσα σκουλίκι? Όχι, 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 όχι. Αν ο καιρός είναι ιδανικός, δεν σκίζει πίσω το μέρος και δεν μπορεί να εισχωρήσει τίποτα. Αυτό που λέτε είναι πάρα πολύ σωστό. Βέβαια, γι' αυτό φοβόμαστε τη βροχή. Η βροχή με το που πέφτει και ακουμπάνε το νερό στα ΣΥΚΑ, αμέσως γίνονται σαν γαρίφαλα πίσω. Ανοίγουν δηλαδή. Ανοίγουν, είναι πολύ ευπαθή τα ΣΥΚΑ γενικώς. Πολύ, πολύ, πολύ. Πώς τα λένε αυτά, ποια πηγαίνει? Τα μαμουνάκια, μισίτσες τα λένε. Μισίτσες τα λένε εσείς, ναι. Σκνίπες μικρές. Κατάλαβα, ναι, προσελκύονται από αυτό. Μπαίνουν μέσα και ξυνίζει το ΣΥΚΟ. Οπότε χάνεται όλη η εισοδιά, έτσι? Όχι όλη η εισοδιά. Μια χάνει, εμείς λέμε, τη μία σόρτα. Ας πούμε, δεν κάνει σικιά τα ΣΥΚΑ, δεν τα κάνει μία και έξω. Ξεκινάει από τέλεια Ιουλίου τα πρώτα, πάει μετά κατά τις 10 Αυγούστου τα δεύτερα, συνέχεια. Έχει δηλαδή κάποιες περιόδους. Η διάρκεια αποξήρανσης πόσο διαρκεί? Παίζει ρόλο το μέγεθος του ΣΥΚΟΥ, πόσο μεγάλα είναι και ανάλογα τι ζέστηκα είναι. Μάλιστα. Από μια εβδομάδα μέχρι 9 μέρες, 6 μέρες, ανάλογα τη ζέστα και ανάλογα... Ερώτηση. Όταν λέτε ξεκινάει η ορίμανση, είναι σε διαφορετικά δέντρα ή στο ίδιο δέντρο στο μπορεί ίδιο να υπάρχουν? Δέντρο, στο ίδιο δέντρο. Κάποια είναι πιο άγουρα και κάποια είναι πιο ορίμανση. Ξεκινάει, τα ΣΥΚΑ γεννιούνται, εμείς λέμε 21 Μαΐου, του Αγίου Κωνσταντίνου. Α, μάλιστα. Γεννιούνται έτσι. Ξεκινάνε έτσι. Υπάρχει μια παράδοση σε αυτό. Ναι, ναι. Αγίου Κωνσταντίνου, 21 Μαΐου αρχίζουν και ξεκινούν τα ΣΥΚΑ. Ωραία. Λοιπόν, ξεκινάνε τα δύο πρώτα, μετά από μια εβδομάδα έρχονται. Γεννάνε άλλα, δηλαδή μέσα σε ένα κλαρί ΣΥΚΟ μπορεί να βρεις και 10 και 15 ΣΥΚΑ. Αυτά θέλουν ένα μήνα όλο το διάστημα αυτό. Ναι. Από το πρώτο μέχρι το τελευταίο. Σίγουρα τα πρώτα είναι πάντα πιο μεγάλα και πιο εύρωστα. Πιο... Αλλά τα τεινάζετε και πέφτουν μόνο τα δύο και τα άλλα μένουν στη θέση τους. Ναι, πέφτουν μόνο όσα είναι γεννημένα. Μόνο όσα είναι έτοιμα. Και τα υπόλοιπα ακολουθούν μετά, δηλαδή. Ακολουθούν με τον καιρό. Και επαναλαμβάνεται η ίδια διαδικασία. Η σικιά, ας πούμε, δεν παθαίνει τίποτα το ξύλο της, επειδή είναι και κούφιο το ξύλο και σπάει εύκολα τη σικιά. Κατά τα ψέματα έχει ημερομηνία λήξεως. Έχει λήξη, ακριβώς, ναι. Δηλαδή, εμείς έχουμε και δέντρα. Όχι, θα τα χτυπάμε. Έχουμε μακριά κοντάρια, σαν να έχουμε βάλει μπροστά γάτζους. Ναι. Τους έχουμε τυλίξει με λάστιχο ποτίσματος για να μην πληγώνονται. Α, μάλιστα. Για να μην πληγώνονται. Ναι. Κουνάμε τα κλωναράκια και πέφτουν τα όρημα. Α, μάλιστα. Ωραία. Εντάξει. Ναι, είναι τεχνική. Τεχνική. Εντάξει. Πολύ ωραία. Λοιπόν, όση ώρα μιλάμε, εμένα μου έρχεται μια μυρωδιά. Γιατί πού την έχετε βάλει, τη μυρωδιά, σε μπαχαρικά? Είναι η σικομαίδα μας. Σικομαίδα. Παίρνετε λοιπόν. Σικομαίδα είναι η ψύχα από τα ΣΥΚΑ. Ναι. Πολτοποιημένη. Με σουσάμι καβουρτισμένο, κανέλα, ούζο και διάφορα μυρωδικά μέσα. Και ούζο μέσα. Τέλεια. Ναι, είναι η συνταγή τέτοια, mm-hmm.
που δεν μπορούμε εμείς να παρακλίνουμε τις. Στην Κέρκυρα βάζουν και μαύρο πιπέρι. Ανά, και αυτή έχει πιπέρι. Αυτή έχει πιπέρι. Αυτή έχει πιπέρι, έτσι. Ναι. Έχει ελάχιστο. Ναι. Κάθε τόπος ναι, έχει ανάλογα τη συνταγή. Μίγμα. Αλλού ναι. βάζουν καρύδια. Αυτή δεν είναι μικρασιάτικη. Είναι μικρασιάτικη συνταγή. Είναι από τη Μικρασία και αυτή. Οι γιαγιάδες μας τη μάθανε. Ναι. Η σικομαΐδα, για να σας δώσω να καταλάβετε τι είναι, ήταν ένα τρόφιμο της παλιάς εποχής λόγω φτώχειας mm-hmm. που το κάνανε οι γιαγιάδες και οι μανάδες για τα παιδιά mm-hmm. και τα είχαν το χειμώνα λόγω ότι έχει πολλή ενέργεια έτσι, για να βγάζουν το χειμώνα. Να πούμε εδώ και τα θρεπτικά ναι. συστατικά του σίκου που είναι πάρα πολλά και κάνουν και πάρα πολύ καλό. Το σίκο έχει ασβέστιο mm-hmm. το οποίο κάνει πάρα πολύ καλό στις γυναίκες για την οστεοπόρωση. Βέβαια. Το σίκο έχει σίδηρο mm-hmm. το σίκο έχει κάλιο. Λοιπόν, είναι έχει... γεμάτο, είναι φυτικές ίνες που σημαίνει ότι βοηθάει και στο πεπτικό σύστημα. Δέντρο το οποίο δεν ραντίζεται. Α, ναι, δεν ψυχάζεται. Είναι τελείως φυσικό. Φυσικό. Έτσι. Ναι. Κάνει πάρα πολύ καλό για τις ιώσεις. Ενισχύει δηλαδή το νοσοποιητικό σύστημα. Είναι πάρα πολύ καλό. Άρα είναι μια δυναμωτική βόμβα. Πάρα πολύ υγιεινή. Για το κρύο, όταν έχεις σίκα στην τσέπη σου και καρύδια είναι ό,τι καλύτερο. Σωστά. Πολύ ωραία. Η μαμά μου είχε αυτά και παράλληλα έβαζε και ξερί μουσταλευριά. Που το είχε μάθει από τη δικιά της μαμά και μας το έκανε και εμάς. Δηλαδή μας ξέρανε μουσταλευριά κάθε Σεπτέμβρη και το κρατάγαμε μέχρι το Δεκέμβρη και παραπάνω να ξέρετε βέβαια. Ότι και ναι. το σίκο βγάζει και αυτό πετιμέζει. Εγώ το κάνω με τις φλούδες του. Έτσι, με τη φλούδα. Με τη φλούδα. Με τη δηλαδή, φλούδα, ναι. αφού αφαιρώ τη φλούδα, βάζω το, εγώ το κεντρικό, το φρέσκο σίκο, το κάνω σικοπάστελο. Και από τη φλούδα τη βράζω και βγάζω πετιμέζι. Μπράβο. Αυτό. Χωρίς να βάλει ζάχαρη, τίποτα άλλο. Βγάζει ναι, πετιμέζι, ναι, γιατί πετιμέζι. Έχει αυτό μέσα ζάχαρη. Τη ζάχαρη του. Σωστό, σωστό. Και κάνουμε κι εμείς που τα λέμε. Και αυτό και εδώ, θα μας πείτε τι είναι. Σουτζούκι σίκου. Σουτζούκι. Με ναι. πετιμέζι, φτιαγμένο, η ίδια συνταγή. Με τη σικομαΐδα, μόνο που είναι όλο γεμιστό με καρύδι καβουρντισμένο. Αυτό τέλειο. Αυτό είναι πολύ ωραίο. Ό,τι ναι. πρέπει για δίαιτα. Ναι, αυτό έτσι. Είναι από τη σικομαΐδα. Να σας ναι. πω ότι θα μπορείτε να κάνετε επίσης ένα νέο προϊόν, έτσι θα σας το πω γιατί μου ήρθε. Όπως είπατε ότι κάνετε μουσταλευριά, δηλαδή σικαλευριά κάνετε από το ζουμί, από τα φλούδια του σίκου, ναι. το κάνετε αυτό. Όχι, όχι. Από εμείς τι? Το κάνουμε από ξερά σίκα. Τα μεγάλα, ναι. πολύ μεγάλα σίκα, ναι. τα βράζουμε ναι. δύο-τρεις φορές και παίρνουμε το ζουμί, το ζουμί του και μετά το δένουμε με τη κατάλαβα. Ναι. Έτσι. Και, κάνετε... και κάνουμε το πετιμέζι από σίκο, το σικόμελο που λένε, ας πούμε, ναι, αν έχετε ναι, ακούσει. Ναι, ναι, το ίδιο πράγμα είναι. Το πετιμέζι αυτό. Πετιμέζι. Και μετά λοιπόν αυτή τη μουσταλευριά που μπορείτε να κάνετε, μπορείτε να την αφήσετε να στεγνώσει, να βάλετε δηλαδή τα καμπουρτισμένα, να τη στεγνώσετε πιο σφιχτή, δηλαδή όπως κάνει το σουτζούκι στη δυνέτη, ναι, ναι. και να το κάνετε σουτζούκι. Σουτζούκι. Καταλάβατε σουτζούκι, αυτό. Ναι, ναι. Δηλαδή να περάσετε καρύδια και όπως εκείνοι το κάνουν με τη μουσταλευριά, ναι. να το κάνετε με τη σίκαλευριά. Ναι. Να σφίξει. Να σφίξει αυτή πιο πολύ και να το γεμίσει καλύτερα. Να το γεμίσει καλύτερα. Ακριβώς. Είναι χρονοβόρες οι διαδικασίες. Ναι, αυτό. Αλλά απ' την άλλη. Και έχουν κόστος. Ναι, ναι, ναι. Εντάξει. Και τώρα τα χρόνια ξέρεις, ξέρω, είναι ξέρω, λίγο δύσκολα για. Αυτό είναι αλήθεια. Αυτό είναι αλήθεια. Τέλεια. Και κάνετε και φρέσκο σικαλάκι, ναι, φρέσκο γλυκό. Σικαλάκι. Ναι. Μόνο που αυτό το σικαλάκι του ταξιάρχη έχει μία διαφορά με τα σικαλάκια που ξέρετε mm-hmm. εσείς. Αυτό το σικαλάκι είναι από ήμερες σικές. Α, από ήμερες. Από τις κανονικές σικές. Μάλιστα. Μάλιστα. Αυτές οι κανονικές σικές έχουν την ιδιότητα. Mm-hmm. Να φτιάχνουν κάποια σικαλάκια τώρα πρώιμα, ναι. πριν το Πάσχα, ναι. τα οποία εμείς τα κόβουμε ναι. και τα φτιάχνουμε γλυκό. Μάλιστα. Αυτά Μάλιστα. θα πέσουν σε ένα δεκαήμερο. Mm-hmm. Δεν γίνονται ποτέ όριμα δηλαδή. Δεν γίνονται mm-hmm. ποτέ όριμα. Σίκα κανονικά, ναι. όριμα, διότι δεν έχουν γονιμοποιηθεί. Mm-hmm. Να σας πω να καταλάβω τι είναι η γονιμοποίηση, γιατί ναι. ο κόσμος Για ακούει μας. Σίκο ναι. νομίζω ότι είναι κάτι εύκολο. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Γιατί? Σαν καλλιέργεια δεν μπορώ να πω ότι έχει απαιτήσεις. Θέλει τα λιπάσματά ναι. του, θέλει ναι. τα κλαδέματά του, θέλει τα οργώματά του, τα πάντα. Αλλά έχει πολλή δουλειά. Λίγο το μικρόφωνο πιο πάνω. Το ναι. καιρό που είναι να φτιάξει. Λοιπόν, μόλις πέσουν αυτά τα σίκα ναι. και γεννηθούν τα καινούρια, εμείς αρχίζουμε αρχές Ιουνίου να κάνουμε την γονιμοποίηση. Η γονιμοποίηση είναι κόβουμε τα αγρόσικα, ναι. τα οποία έχουν μέσα μύγες. Ναι. Μικρές που πρέπει να κρεμαστούν σε κάθε δέντρο ναι. για να πάνε να γονιμοποιήσουν τα ήμερα τα σίκα. Για να μείνουν απάνω στο δέντρο, για να έρθουν να γίνουν έτσι. Αν δεν βάλεις τέτοια, όλα τα σίκα που υπάρχουν βάσει για τα Είναι η ορνή αυτά που λένε ότι βάζει στους ορνούς. Αγρόσικα. Εμείς τα λέμε ελέκια. Πώς τα λέτε? Ελέκια. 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 Από τότε.
Γιατί όμως έχουν μύγες, πώς έχουν μύγες? Για αυτά? Να γίνει η γονιμοποίηση. Αυτά έχουν σπόρια μέσα. Σποράκια. Ναι. Τα οποία δημιουργούνται μυγούλες. Mm-hmm. Και μόλις τα χτυπήσει ο ήλιος, mm-hmm. αυτές οι μύγες βγαίνουν από τους ορνούς, τα ελέκια, mm-hmm. και πηγαίνουν και κάνουν γονιμοποίηση. Ναι. Στα σίκα, μάλιστα. Να τα βατέψουμε που λέμε. Ναι. Για να μείνουν και να γίνουν σίκα κανονικά. Πολύ ενδιαφέρον. Και τώρα ακούστε το ένα κιλό σίκα, πόσες φορές περνάει τα χέρια μας. Λοιπόν, θα κρεμάσουμε τους ουρνούς. Θα έρθει ο καιρός που θα γίνουν. Θα τα τεινάξουμε. Θα τα μαζέψουμε. Θα τα βάλουμε σε τελάρα ξύλινα. Θα τα βάλουμε στους κλιβάνους. Θα τα βγάλουμε από τους κλιβάνους. Θα τα απλώσουμε στις λιάστρες. Θα τα αφήσουμε μία μέρα να ασπρίσουν από πάνω. Mm-hmm. Θα γυρίσουμε τα τούμπα, να ασπρίσουν και από κάτω. Από την άλλη μεριά. Mm-hmm. Θα τα αφήσουμε να γίνουν ξερά. Θα τα πάρουμε σε κλούβες, θα τα αποθηκεύσουμε στις αποθήκες. Mm-hmm. Θα τα περάσουμε από την καλύβρα, από τη διαλογία. Να βγουν τα μικρά, τα μεγάλα και τα πιο μεγάλα. Θα τα ρίξουμε στον πάγκο, mm-hmm. να τα διαλέξουμε. Να βγουν τα σκάρτα, όλα εκεί. Εφόσον τα διαλέξουμε, λοιπόν, θα τα ζεματίσουμε σε βραστά νερά. Λοιπόν, θα τα βάλουμε στην αποστήρωση. Γιατί το σύμπαν δεν σκουλικιάζει. Σοβαρά. Θα τα βγάλουμε, θα τα συσκευάσουμε για να τα δώσουμε στον κόσμο. Δηλαδή, μιλάμε για πολλή δουλειά. Πολλή δουλειά, όλο το χρόνο τώρα, δηλαδή ουσιαστικά. Όλο το χρόνο δεν είναι. Αλλά είναι ένα τρίμηνο, τετράμηνο που ξυπνάμε από τις 5 και είμαστε μέχρι τις 11-12 η ώρα την νύχτα. Η περίοδος που γίνεται όλη αυτή η δουλειά, το τετράμηνο, ποιο είναι? Το μάζεμα γίνεται όλο τον Αύγουστο. Και λίγο από το Σεπτέμβριο. Λοιπόν, το διάλεμα και το καλυμπράρισμα γίνεται Σεπτέμβρη, πιάνει και Οκτώβρη, ανάλογα πώς σας είχα κάνει. Mm-hmm. Λοιπόν, και μετά συσκευάζεις ανάλογα τι παραγγελίες έχεις και σε ποιες εκθέσεις θες να λάβεις μέρος. Ναι. Και από τότε που κρεμάτε τους ορνούς, πότε ξεκινάει η διαδικασία? Κρεμάσουμε από 10... Απρίλη? Όχι. Οι ορνοί κρεμούνται αρχές Ιουνίου. Αρχές Ιουνίου. Τέλεια Ιουνίου, άντε και να πάει και λίγο Ιούλιος. Μάλιστα. Και μετά από τέλεια Ιουλίου τα πρώτα αρχίζουν. Κατάλαβα. Και γίνονται. Κατάλαβα. Βγαίνει οικονομικά αυτή η δουλειά? Είναι ένα αξιοπρεπές εισόδημα. Το κόστος, ας πούμε, καθορίζεται η τιμή του σίκου? Η τιμή του σίκου καθορίζεται από τον Αύγουστο. Ναι. Πάει καλά ο Αύγουστος, δεν βρέχει βροχές, πέφτει η τιμή του. Ναι. Αν κάνει μια βροχή τον Αύγουστο, ανεβαίνει η τιμή του. Εγώ προσωπικά πιστεύω ότι το σίκο που κάνει ο ταξιάρχης δεν φτάνει ούτε για μεζέ που λέμε εμείς στο χωριό μου. Δηλαδή? Στον κόσμο. Στον κόσμο. Όχι μόνο εσωτερική, γιατί γίνεται και πολύ. Η παραγωγή δηλαδή είναι μικρότερη από αυτή που θα θέλατε. Από τη ζήτηση. Με αγορές που δεν τις έχουν πλησιάσει καν. Ούτε για Κίνα τώρα μιλάμε, ούτε για Ρωσία. Αλλά υπάρχουν ζήτηση. Αυτή ήταν, έτσι, απλά δεν έχετε παραγωγή αρκετή. Δεν έτυχε, όχι. Ξέρεις, στην Ελλάδα υπάρχει ένα πρόβλημα. Λίγο πιο πάνω το μικρόφωνο. Όπου υπάρχουν συνεταιρισμοί για το ένα και το άλλο. Εμείς η παραγωγή μεταξύ μας τρογόμαστε. Υπάρχει ο φθόνος το ένα το άλλο. Είμαστε λίγο περίεργοι. Υπάρχει περίπτωση να σας πάει στράφη παραγωγή επειδή δεν μπορείτε να τη διαχειριστείτε σωστά για διανομή? Καμία περίπτωση. Ωραία. Άρα πάντα το δίνουμε. Πώληση, ναι. Μόνη περίπτωση που μαζορίζουν καμιά φορά οι εμπόροι με την δικαιολογία, έχουμε κρίση, είναι το ένα, είναι το άλλο, αλλά στο τέλος πάντα. Για να σας κάνω μιλώνουν τις τιμές. Κατάλαβα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλη την εισαγωγή. Ευχαριστώ πολύ. Φαίνεται πάντως όταν παίρνεις τις πληροφορίες από την πηγή. Από την πηγή. Δηλαδή αρχίζεις και βλέπεις τις λέξεις που χρησιμοποιεί. Τα σίκα γεννιόνται. Mm-hmm. Τότε κάνουμε αυτό. Σημαίνει ότι το κάνετε με πολύ αγάπη. Και πόσα χρόνια το κάνετε αυτό? Είναι η ζωή αυτή. Μια ζωή ολόκληρη. 45 χρονών είχαμε σίκα από τότε που γεννήθηκα. Ναι. Και πριν. Ναι. Πατέρας μας, παππούδες μας. Άρα είναι μια παράδοση οικογενειακή την οποία συνεχίζετε εσείς. Πάντα. Όλο το χωριό ασχολείται με τα σίκα. Ναι. Γιατί σας είπα, δεν γίνεσαι πλούσιος. Αλλά έχεις πάντα τα χέρια σου γεμάτα και ζεις αξιοπρεπώς και έχεις μια ζωή γύρω από αυτό κτισμένη. Έτσι. Βέβαια, μόνο με μια μονοκαλλιέργεια δεν μπορείς. Ναι, μάλιστα. Εγώ έχω και ελιές, βάζω και πάμιες, κρεμμύδια. Είσαστε γενικότερα δηλαδή παραγωγός και αξιοποιείτε τη γη σας με όποιο τρόπο μπορείτε. Τα τέσσερα πράγματα. Μπράβο. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε πάντα. Να περνάτε καλά κάθε χρόνο. Και να πάτε καλά και στην έκθεση τώρα που τελειώνει σήμερα. Ευχαριστούμε. Και εμείς σας ευχαριστούμε.